Αυτός πολιτικός δεν είναι. Συγγραφέας είναι. Ένας ανθρωπίσκος είναι, ανθρωπάκος, έχει 5 ιδέες, έγινε διάσημος για τις διώξεις εκείνες τέλος πάντων, και τώρα σου λέει έγινε μεγάλος και άντε να λέει τα μεγάλα του λόγια. Νομίζω ότι είναι μεγάλο. Δεν με ενδιαφέρει. Μπορεί. Καλύτερος, αλλά όχι και τόσο πολλά. Γιατί και ο Σάχαροφ δεν... Έζησε 20 χρόνια στο καπιταλιστικό σύστημα. Αυτός και δεν το κατάλαβε. Τι κατάλαβε από το καπιταλιστικό σύστημα? Σε γκέτο ζουν εκεί μέσα, κλείνονται. Όπως πάνε οι Έλληνες πάνε στην Αυστραλία, οι καθηγητές. Έχουν ελληνικά σχολεία. Οι καθηγητές είναι απομονωμένοι. Δεν μπορούν να μιλήσουν αγγλικά. Είχαμε έτυχε να γνωρίσουμε αυτή την παρέα εκεί των δασκάλων, δεν μπορούσαν να μιλήσουν αγγλικά. Και εγώ τους έκανα παρατήρηση, δεν ξέρω αν βοήθησαν αυτά που τους είπα εγώ, και άρχισαν να παίρνουν μαθήματα αγγλικής για να μάθουν τα αγγλικά. Αλλά βασικά ζουν σε έναν κόσμο δικό τους, έτσι απομονωμένο. Δεν έχουν επαφή με τον έξω κόσμο. Και αυτοί οι Ρώσοι στην Αμερική το ίδιο κάνουν. Λοιπόν, για τη Σοβιετική Ένωση τώρα, για την οικονομία πώς εξελίχθηκε, αυτή η θεωρία τώρα, το χάος, είναι θεωρία, λένε, των συστημάτων, μια θεωρία των συστημάτων, που περιγράφεται με κάποιου είδους κάποιες ειδικές εξισώσεις, μη γραμμικές εξισώσεις. Υπάρχει δηλαδή, όταν λέμε θεωρία του χάους, είναι ουσιαστικά μια μαθηματική θεωρία μη γραμμικών εξισώσεων, που με πολύ απλά λόγια σημαίνει αυτό. Ή τώρα, επειδή έχουν συνδέσει τη θεωρία του χάους με την πεταλούδα, αν έχεις ακούσει το φαινόμενο της πεταλούδας, δεν θυμάμαι πώς λέγεται ακριβώς, λέει θα χτυπήσει τα φτερά η πεταλούδα στην Κίνα και θα αλλάξει ο καιρός στην Αμερική. Κατάλαβες? Ναι. Γιατί ο καιρός είναι απρόβλεπτος. Ο καιρός, η κίνηση πώς θα λέμε, τα σύννεφα και αυτά, ναι, είναι μια δυναμική η οποία περιγράφεται με εξισώσεις μαθηματικές αυτού ακριβώς του είδους. Όπου μικρές αλλαγές στις αρχικές συνθήκες μπορούν να επιφέρουν πολύ μεγάλες αλλαγές στο τελικό αποτέλεσμα. Συνήθως η γραμμικοποίηση των μαθηματικών, αυτή είναι η συνέχεια, η υπόθεση της συνεχείας, ας πούμε, των πραγμάτων. Κάνεις κάτι πολύ μικρό, σαν αποτέλεσμα έχεις κάτι πολύ μικρό. Η θεωρία του χάους ή στις μη γραμμικές εξισώσεις γίνεται αυτό, ότι έχεις πολύ μικρές αλλαγές αρχικά και πολύ μεγάλες αλλαγές στο τέλος. Τώρα υπάρχει η άλλη θεωρία της πολυπλοκότητας, που λένε ότι είναι η θεωρία στα σύνορα, στα όρια του χάος και του θανάτου, της απόλυτης τάξης. Απόλυτη τάξη, θάνατος. Δεν υπάρχει τίποτα. Τα πάντα ήρεμα. Αυτό είναι η απόλυτη τάξη. Το χάος είναι από εδώ, που τα πάντα είναι μπερδεμένα, ανακατεμένα, δεν μπορείς να προβλέψεις απολύτως τίποτα. Μέσα υπάρχει μια λεπτή γραμμή ανάμεσά τους, που είναι η πολυπλοκότητα, που είναι η ζωή, που είναι όλα τα οργανωμένα συστήματα και που είναι και η κοινωνία. Εμείς σαν άτομα είμαστε, σαν οργανισμοί, είμαστε πολύπλοκοι οργανισμοί που υπαγόμαστε σε ορισμένες αρχές αυτής της θεωρίας της πολυπλοκότητας, και μια άλλη είναι η κοινωνία, η οποία επίσης είναι ένας μηχανισμός φοβερά πολύπλοκος, αλλά που είναι πάρα πολύ δύσκολο να προβλέψουμε τι θα συμβεί εάν να γίνει η ανάλυση σωστή, δηλαδή του πώς θα κινηθεί μια κοινωνία εάν γίνει αυτό, μετά να πούμε για να δούμε πώς θα κινηθεί εάν δεν κάνουμε αυτό αλλά κάνουμε εκείνο, και πάμε προς τα εκεί, προς το μέλλον, και προσπαθούμε να προβλέψουμε. Δεν μπορούμε. Γιατί υπάρχουν τα προκύπτοντα φαινόμενα. Έχεις κάποια μικρά πράγματα που γίνονται, κάποιους μικρούς οργανισμούς. Πάρε το ανθρώπινο σώμα. Έχουμε δισεκατομμύρια κύτταρα. Έχουμε πάρα πολλά όργανα, τα οποία είναι ανεξάρτητα κατά κάποιον τρόπο. Το ένα κοιτάει αυτό το μέρος, το ένα κοιτάει εκείνο το μέρος, το ένα κοιτάει, ασχολείται με αυτήν την διαδικασία, το άλλο ασχολείται με εκείνη τη διαδικασία, και έχουμε όλα μαζί που συνεργάζονται και βγαίνει ένας οργανισμός. Γενικά αυτά τα προκύπτοντα φαινόμενα είναι όταν έχουμε κάποιους ανεξάρτητους
κάποιες ανεξάρτητες δραστηριότητες, κάτι συμβαίνει εδώ, κάτι συμβαίνει εδώ, κάτι εδώ, κάτι εδώ, κάτι εδώ και το τελικό αποτέλεσμα είναι κάτι τελείως καινούριο. Ναι, αυτά είναι στη φύση. Αυτά είναι στη φύση και στην κοινωνία, σε όλα τα οργανωμένα συστήματα. Στη φύση, να πούμε, όλα αυτά γίνονται πολύ πιο αργά. Πολύ πιο αργά. Πολλά πράγματα δεν γίνονται αργά, αυτό είναι το θέμα. Ότι γίνονται, υπάρχει μέσα στην θεωρία αυτή, υπάρχει η υπόθεση των καταρακτών, των ξαφνικών καταστροφών. Και έχουν γίνει στην ιστορία της ανθρωπότητας ξαφνικές καταστροφές, τις οποίες δεν μπορούν να τις εξηγήσουν, τις οποίες προσπαθούν σήμερα να τις εξηγήσουν με συγκρούσεις και δεν έχουν βρεθεί αποδείξεις συγκρούσεων. Δηλαδή μπορεί η θεωρία ίδια να φέρνει σαν αποτέλεσμα αυτό. Δεν μπορούμε να προβλέψουμε, δεν μπορούμε να πούμε τι θα γινόταν αν. Γι' αυτό δεν μπορείς να πεις για τη Σοβιετική Ένωση ή για την Ρωσία τώρα, για το πώς εξελίσσεται, ότι αν κάναμε αυτό θα είχαμε εκείνο. Δεν ξέρεις. Δεν μπορείς να ξέρεις. Κοίταξε, αυτά που λέμε στη φύση που γίνονται. Ποτάμι αλλάζουν ρου. Θάλασσες ξεράθηκαν. Η Αλμυράια, έρευος, πώς το είναι. Πουστίνη που είναι στην Ναι. στο Καζακστάν. Ναι. Ήταν θάλασσα κάποτε. Τώρα οι Αγγλοαμερικάνοι, έχω διαβάσει, μελετάνε να κάνουν το κανάλι του Παναμά, να το κάνουν αλλού γιατί η θάλασσα λιγοστεύει. Ναι. Και προβλέπουν ότι μπορεί να πούμε θα έρθει καιρός, δεν μπορούν να τα πει. Γιατί θα λιγοστεύουν τα νερά. Αλλά αυτά γίνονται πώς λες, ίσως και σε εκατομμύρια χρόνια, αυτά όπως είναι. Μερικές από τις αλλαγές, ναι. Εδώ εμείς έχουμε τώρα, ερχόμαστε στον ιστορικό ελληνισμό. Αυτά τώρα πολλές σήμερα, η αλλαγή που γίνεται. Έχουν παράδειγμα. Έχουν παράδειγμα στον νόμο καπιταλιστική κοινωνία. Να πάρουν από εκεί το πρόγραμμα, το παράδειγμα και να αρχίσουν από εδώ που ήταν στάσιμοι να ξεκινήσουν να μαθαίνουν προς το ευρώς. Τι πρόβλημα, τι ήσαμε με ένα μυαλό δεν έχουν, πώς να κάνουν ατομική πρωτοβουλία, ατομική ιδιοκτησία, να κάνουν, όχι διαμιάς. Εδώ μπορώ να σου πω εγώ και ο Λιάννη έκανε λάθη αυτό το βίντεο. Και ο Λιάννη απότομα τα έκανε.